Κάτσε να ψάξω την κάμερα. Είπαμε σήμερα να βάλουμε κανένα γκολάκι εδώ με τα μάξια μας. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω να παίξω online λόγω της σύνδεσης. Θα πάω να παίξω τη season που έχω ξεκινήσει. Σήμερα το μαλλί είναι τρελό. Είναι θεότρελο, μπορώ να πω. Καλησπέρα στον Αντριάνο. Εν τω μεταξύ, φίλε Αντριάνο, θέλω να μου πεις για το... Κάτσε γιατί να ακούω και τη φωνή μου. Θέλω να μου πεις για το απόγευμα, γιατί είχα πολλή δουλειά και δεν κατάφερα να μπω. Τι φάση έπαιζε το απόγευμα στο stream του Survivor, μου φαίνεται, αν δεν κάνω λάθος. Είμαστε εδώ λεγόμενοι Do Masters. Είναι μια παλιά ομάδα δικιά μου. Από τα σχολικά μου χρόνια, έτσι λεγόμασταν Do Masters η ομάδα, το ποδοσφαίρου και όχι μόνο. Και γενικά τα games, όταν έχει να φτιάξω ομάδα, την ονομάζω Do Masters. Είναι από το λεγόμενο Do και Masters η αρχηγή, ας πούμε. Καλώς το man και τον troll. Καλώς πάμε να παίξουμε. Όχι, φίλε, δεν είναι κοντοκουρεμένο, έτσι το μαλλί μου. Αυτό φτάνει αρκετά. Απλά είναι πιεσμένο, κάτι τέτοιο. Το παιχνίδι δεν ξέρω αν το ξέρετε. Κάτσε να δω κάτι. Πήγα να παίξω με το σταυρό εγώ. Το παιχνίδι πιστεύω το έχετε δει κάπου. Σε κάποιο stream, κάπου τέλος πάντων. Μπορεί να το έχετε δει ξανά από μένα. Έχει την πλακίτσα του. Κοίτα ρε φίλε, στο chat. Έτσι αγόρινα μου, ευχαριστώ πολύ Αντριάνο. Ευχαριστώ. Εγώ κοιτάω το chat, κοιτάω και την μπάλα και χάνω την μπάλα στην κυριολεξία. Αχ. Νομίζω έχει τρελό γέλιο το game, είναι αρκετά διασκεδαστικό, μπορώ να πω. Όχι ρε φίλε. Πιστεύω να ακούμε καλά. Έτσι έχω την εντύπωση, το ακούμε καλά. Τώρα άμα είναι μου λέτε. Όχι ρε φίλε, τι γίνεται εδώ, το φάγαμε. Γιατί έχω τσακάλια εγώ, έχω τσακάλους συμπαίχτες. Είναι τρελό, άμα δείτε, αν παρατηρήσετε το φορτηγάκι είναι με καπελάκι baby και μπισκοτάκι για κεραία. Το έχω έτσι για τρόλ. Όχι ρε φίλε, πάλι. Το φάγαμε μόνο. Το ξαναφάγαμε φίλε. Πήγαμε να βάλουμε γκολ και ξαναφάγαμε. 2-0. Ωραία φίλε, στο Θεό πήγα. Πήγα ρε μαλάκα. Τα παιδιά το ανεβάσανε το... Έλα μαλάκα, μην φάμε διατριτό. Πούσε ρε Σάριγκαν τρελέ. Το ανεβάσαν τα παιδιά το απόγευμα, το βίντεο, το Twitch ή όχι, έλα το βάλαμε.
Τώρα άρχισα, ρε, πριν 5 λεπτά. Δεν έχω αρχίσει πολύ. Όχι. Όχι. Πω, καλά, εντάξει. Θα έχει πλάκα, ρε, να το ανεβάζω. Να το δω, όχι τίποτα άλλο. Θέλω να έχει πλάκα. Καλά, δεν το βλέπω να κερδίζουμε αυτό το game. Άρη, κάνε τα μαγικά σου, ρε. Δώσε όλη τη θετική ενέργεια εδώ. Τι συνεβείς γιατί. Έχω ξεχάσει να παίζω κιόλας. Πάλι έβγαλα κάτι γκολάρες. Έλα, ρε μαλάκα, έλα. Θα το φάμε τίποτα. Το φάγαμε. Δεν το φάγαμε. Τι λέει, ρε μαλάκα. Δεν έχω turbo. Αχ. Ο Σάριγκαν, φίλε, είναι τιτάνας. 1-2 το βάλαμε. Εγώ περνάμε κουμπάρ στο game, δεν παίρνω χαμπάρ τίποτα. Εγώ δεν κάνω τίποτα, απλά πατάω γκάζι και βάζω μια άλλη τα γκολ. Εντάξει, καλό είναι και αυτό. Αν το βλέπετε. Καλά, εντάξει, θέλω ευθυγράμμιση. Εγώ να τις σκίσω όλες, δεν έχω, αλλά είχαμε ανεγκόμενες αυτές. Να το φάγαμε τώρα. Αυτό διάολο. Φίλε Αντριάνο, το game, το Rainbow Six θα είναι 2 ώρες λέει θέλει συνολικά, αλλά το έβαλα 9,5 ώρα. Να κατεβαίνει, εντάξει τώρα το έχω κλειστό, δεν έχω VDSL σαν κάποιους, ονόματα δεν λέμε οικογένειες δεν θίγουμε. Όχι, δεν είμαστε οι μπλε, είμαστε οι μαύροι. Οι μπλε μας γαμάνε. Έσωσα, φίλε, έσωσα, τρελό σωσμό. Εγώ δεν καταλαβαίνεις τι λέω. Ή ο Σάριγκαν. Πω, να το. Πω. Είδες Μάνκιε από 0-2-4-3. Τι κόκκινη δε. Αχ, ήταν. Και το τελευταίο γκολ ο Χατζής. Έπαιζε τρελός. Τέλος. Πρέπει να σκάσει κάτω η μπάλα. Φίλε, στο 0. Στο 0. Πρέπει να σκάσει κάτω η μπάλα για να τελειώσει το παιχνίδι. Ξεκλειδώσαμε και το καπελάκι του ρελό. Ωραία, πάμε στο επόμενο game. Έτσι και το κρανάκι, ναι. Σάρικεν, χτες τι ώρα τελείωσε το stream, ρε. Τι λέει, όχι πάρα πολύ πιο μετά από ότι έφυγα. Εντάξει.
Μου φαίνεται έφαγα αρκετά το 10.30, μια παρά, κάπου εκεί. Κάπου εκεί το κλείσα. Ένα να κάτσουμε εδώ. Φέρει την μπάλα. Όχι ρε φίλε. Το φάγαμε. Όχι. Υπάρχει ο Χέρνιξεν εδώ να λέγας. Κάθε πίσω. Το κακό με το game είναι ότι δεν μπορείς να απολογίσεις καλά. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να υπολογίσω σωστά το τραμπολίνο της μπάλας, το κέλι. Όπα. Να τα και η κοπέλα της παρέας. Χαιρετώ καλώς στην Αλίκη. Θέλω Survivor και Αλίκη. Θέλω να γίνεται πανικό στο chat με αυτά που λένε. Τι λάθος το φάγαμε, το φάγαμε. 0-2. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Τι λέει, αν μπήκε άλλος spam wars. Όπως έλεγε χθες ο Σάριγκαν, παιδιά, Μοχαμέτη να γίνεται στο chat, μου δίνεται σημασία εμένα που παίζω. Θεός. Bicycle hit. 0-3, πάμε. Ξένες γλώσσες μαθαίνω μέσα, άντρε μαλάκες. Ξένας Μουχαμπέτη, ορίστε. Ξένες γλώσσες έχω μάθει. Έτσι λέει. Να το. Αχ, το γκολάκι θα... Έπρεπε να το ρίξουμε τώρα. Έλα, να το. Να το. 1-3, πάμε. Τι τρελό μαλλί είναι αυτό. Για διαφήμιση είναι όπως της. Ναι, το έβαλα. Αλλοστικό μου τέρμα. Όχι. Όχι, πώς γίνεται να κάνω μπροστά να πήγε πίσω. Θεότας. Ναι, μόλι τρέλα, πάμε. Ναι, για διαφήμιση φίλε είναι τρελό μάλι, ρε. Head and Shoulders, εκεί πρέπει να πάω. Σε ποιον αφιερώνεις? Αφιερώνεις τον γκολ Χατζή. Κάτσε να βάλουμε κανένα γκολ προ. Άμα εννοείς αυτό που βάλω στο δικό μου τέρμα, το αφιερώνεις στην αντίπαλη ομάδα. Οπ. Τρελάθηκα. Να έχεις μαλλί, Χατζή, νέο Σαμπουάν, πενίρλι. Τι λέει ο τρελός δε μαλάκες. Καλά το χάσαμε το game αυτό, 1-4. Ούτε στη φυλακή δεν παίζεται. Ούτε, δεν υπάρχει περίπτωση παιδιά. Αντίο ζωή. Οπ.
ποτέ. Θεία, αυτό ξέρετε πως λέγεται, που κερδίσαμε πριν 5-3. Αυτό λέγεται θεία δίκη. Τώρα. Αυτό έχω να πω. Το θέμα να... Ωραίος Σάριγκαν. Αυτό θα πει στριμική αλληλεγγύη. Αχ, πουτάνα μπάλα. Εγώ αυτό έχω να πω. Πες μου το βάλα. Όχι, μαλάκα. Iron Blue. Το θεία δική. Εντάξει, φαντάσου. Να, άμα δεις, έχω κάνει αυτά τα κόκκινα είναι ήττες. Δηλαδή έχω κάνει 1, 2, 3, 4, 5 ήττες. 5 ήττες. Και συνολικά πώς θα είναι το game που είναι το season 36. Μια οικογένεια έτσι. Σωστός Σάριγκαν. Τα στριμφάκια λέει. Θεός. Μισό λεπτό. Οπα. Πάμε. Όχι, δεν μπήκε ρε φίλε. Το έχουμε. Δεν το έχουμε, τα πάρια. Τέλειο φίλε Σάριγκαν. Πάμε. Είμαι λίγο στο PC, γι' αυτό με χάσατε την οθόνη. Ναι, πολύ καλό. Αυτό που είπε ο Σάριγκαν. Πες μου ότι το βάλαμε. Όχι ρε φίλε. Α, κερδίσουμε εμείς. Όχι. Όχι. Τι ξέρεις τη λέξη. Όχι ρε. Τι ψαλιδάκι. Ναι ρε, θα σου... Έχει bicycle hit. Αν το καταφέρω. Είναι το ανάποδο. Είναι ανάποδη σφούρα. Έλα ρε φίλε, πού πήγε τώρα η μπαλά. Θέλω ψαλιδάκι με τη δεξιά ζάντα. Βάλτε το τσακάλια μου, βάλτε το. Έτσι, assist, Χατζής, το γράφω. Τι έγινε παιδιά, δεν πρόλαβα καλά τι γίνεται και βάλαμε και γκολ, 4-1. Αν είμαστε καλοί εμείς. Εμείς είμαστε δυνατοί. Πιο μετά, άμα θέλετε θα... να έχει το μπάρμπα... Α, δεν το έχω δει το κάρτ ρε φίλε. Λες το γερανό, αυτός που λες είναι ο γερανός. Κοίτα τα πέρα πάνω μου.
Έλα πάνω πώς. Μα με κουλός ρε φίλε. Πάλι να. Είδες, δεν το έχω δει, αλλά το κατάλαβα. Αχ, τρέλα. Τρέλα θα σου. Τι έγινε, 4-3 φίλε. Η ατάκα κατά τεθέν του Αντριάνο είναι το είσαι ωραίος και μετράς. Ντέρμπι, ναι, όντως ισχύει. Εντάξει, επειδή προσπαθώ να κοιτάω και το chat, χάνω λίγο την μπάλα τι γίνεται εδώ πέρα. Αχ. Θες να το βάλουμε? Όχι ρε φίλε, τι λέει ρε μαλάκα. Τι λέει ρε φίλε. Πω τι έσωσα πάλι. Ναι. Monkey Troll. Ρε, Monkey Troll, να σε ρωτήσω, με έχεις κάνει ad στο Facebook? Είναι η ιδέα μου. Έχω την εντύπωση ότι με έχεις κάνει ad στο Facebook και σε έχω κάνει και accept. Θέλω να μου πεις. Δεν ξεχνιέσαι ρε Σάριγκαν, δεν γίνεται να ξεχαστείς. Ούτε αυτό το γκολ που φάγαμε. Πες το ρε φίλε, πες, είμαι ο Monkey Troll, να καταλάβω. Μετά το υποψιάστηκα από την ηλικία και ότι θυμάμαι ότι πας λύκειο. Γι' αυτό. Και επειδή έχουμε κοινό φίλο τον Κουνούπια. Γιατί λέω που... Κοίτα που θα φάμε κανένα γκολ τώρα. Το 5-4 και να γίνει 5-5 και να ξανανάσουμε την γκολάρα μας. Δεν έχω turbo. Δεν έχω turbo παιδιά. Πού πήγε χαπάλι? Όχι. Διώξε αγόρι, τρελό. Πήγε εσύ. Πήγε. Πού να θυμάμαι ρε το μεζολόγγι. Ναι μωρή τρέλα χατζή. Τρία, δύο, ένα. Αντένα, πάμε. Είμαστε 22 και συνολικά έχει 30... όχι, έχει 36 season και μετά είναι τα τελευταία για να πάρει στο κύπελο. Δηλαδή 39. Με ποιους παίζουμε? Δεν το δείχνει. Με τους expert. Το expert του μεσονυχτίου, πώς λέγονταν το έργο ρε φίλε? Το έργο με το τρένο. Αν δεν κάνω λάθος, με τρένο ήταν. Θα κάνω ό,τι μπορώ αγορίνα. Δώσε.
Αντζή, θέλω ψαλιδάκι όπως είπες. Έτσι. Αντριάνο, αν ακούς, πες μου, αν ψήνεσαι, άκουμε προσεκτικά καταρχάς, ξεκινάμε από εκεί. Αν ψήνεσαι αύριο, το απόγευμα, βάλ' τη μέσα. Αν ψήνεσαι αύριο το απόγευμα, να κάνεις stream στο PlayStation 4 Rainbow Six και να παίξουμε μαζί. Πες μου, ψήνεσαι. Ή να κάνεις Borderlands και να παίξουμε μαζί, και αυτό παίζει. Πού πήγα ρε γύρνα πίσω, θα πεθάνω, έχω αρχίσει και τα χάνω. Θέλει και η αλήκη. Το φάγαμε. Θα κάνεις εσύ stream και θα παίξουμε Rainbow Six μέσα, αλλά εσύ θα κάνεις να ράζω εγώ. Δεν γίνεται να κάνω εγώ ρε μαλάκα και να... Κάτσε, συγγνώμη τώρα. Θες να μου πεις ότι με ADSL θα κάνω stream, θα κάνω με κάμερα, θα παίζω online game και θα έχω και voice online? Ποτέ. Άμα θέλετε να με βλέπετε με ανάλυση 3310, ίσως. Αχ, την πουτάνα την μπάλα. Οπα. Ρε μαλάκα, κοίτα. Έλα, ξεκόλα, άντε. Το φάγαμε. Έχει... Ναι, εγώ το τσίμπησα, εγώ και ο Σάριγκαν το τσιμπήσαμε σήμερα το πρωί για PlayStation 4. Του είπα πως να τσιμπήσει. Ναι ρε, οκ. Και το τσιμπήσαμε σήμερα το πρωί για PlayStation 4. Εγώ δεν το είχα πουθενά. Ο Αντριάνο το έχει στο Xbox, γιατί το έχουμε δει από το stream, και το τσιμπήσει και στο PlayStation 4. Αν θες μπορούμε να παίξουμε, να κάνω stream και να παίξουμε Borderlands. Αυτό υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να το σηκώνει η σύνδεσή μου. Μια μικρή πιθανότητα. Δηλαδή θα το σηκώνει, θα ψιλολαγκάρω εγώ, αλλά είναι story mode, δεν αγχώνομαι. Ένα 3. Να την νίκη. Καλησπέρα και στην Νίκη. Είναι Νίκη. Είναι Νίκη Παρασκευά. Μ' άρεσε που έβαλε το καντικό της ονομά του στο account. Με εντυπωσιάζει επίσης ότι έφτιαξε account. Είναι και αυτό ένα υπέρ. Ένα 4 έφτιαξε. Όχι ρε μαλάκα, πώς το πάγαμε έτσι? Τι είναι αυτό? 1-5. Ούτε στη φυλακή. Φίλε, το βρήκα χθες στο Rainbow Six για PC, αλλά δεν ήξερα ότι είναι στο Uplay και εγώ τα πάταγα τους κωδικούς στο Steam και δεν μπαίνανε. Βρήκα 10 κωδικούς εχθές. Καλά, 1-6 ποτέ, αυτό το game το χάσαμε. 1-1 πηγαίνει.
Μία νίκη, μία ητά. Δεν μου φαίνεται ότι μας πολύ συμφέρει αυτό. Αλλά εντάξει. 5 ευρώ το συντική, το μπετακί, μαλάκα κλέφτες, όχι αστεία. Είναι μπέτα, είναι δοκιμαστικό, πρέπει να τα ανθρεί, ας πούμε. Ωραία φίλε, το φάγαμε γι' αυτό, πάμε. 1-7. Δεν, αυτό είναι βαριά ήταν, παιδιά. Πολύ βαριά ήταν. Μήπως λέει 5 ευρώ το τέτοιο ρε, το beta key. Να, βλέπεις, το beta key είναι 5 ευρώ. Αν δεν αξίζει μαλάκα 5 ευρώ για 10 μέρες. Είναι κλέφτες. Τι τρελή ήττα ήταν αυτή ρε παιδιά. Ακόμα τα γκολ που μπαίνουνε. Δεν έχει βγει ακόμα ρε, για pre-order. Rovers, μαλάκα χάσαμε από τους προτελευταίους. Δεν γίνεται. Από τους πιο προτελευταίους. 13 του μήνα δεν βγαίνει ρε. 13 Δεκάτου μου φαίνεται βγαίνει. «13 Δεκάτου βγαίνει το game, τώρα η beta δεν ξέρω μέχρι πότε είναι. Μπορεί να είναι μέχρι 5 του μήνα. Ναι ρε, δεν αξίζει 5 ευρώ ρε. Τσάμπα έπρεπε να τα δίνουν αυτά, αφού είναι beta. Εδώ πολλές φορές δεν πληρώνω και παιχνίδι. Πληρώσω για beta. Δεν υπάρχει λόγο. Το φάγαμε. Μπαμ μπαμ. 11 δευτερόλεπτα. Έτσι. 11 δευτερόλεπτα να τρελνόμαστε. Πώς? Μαλάκα δεν έχω ακουμπήσει μπάλα. Είμαι κουλός στα άκρα. Μην εξηγείται αλλιώς. Όχι ρε. Μέχρι κάτι 4 είναι Κυριακή. 1, 2, 3, ναι. 4, δηλαδή μέχρι την Κυριακή είναι η beta. Όχι κι άλλο γκολ φίλε. Εδώ χάσαμε πριν από τους πρώτους ευθέους μας δηλαδή τώρα παιδιά. Πάμε. Πάμε. Τι λέει, τι θα γίνει τώρα που θα δω τι γίνει τώρα θα δω. Καλά ναι. Είναι λίγο τσοντέτο, πρέπει να βάλουμε πάνω δεξιά στην 18. Όχι. Μαλάκες, βγάλε την μπάλα, κάτσα να παίξουμε λίγο σφαρά.
Απλά δεν θα κοιτάω και λίγο το chat γιατί δεν γίνεται. Άνω την μπάλα με το chat. Ναι, μπράβο ρε. Τρομερό. Δεν έχω turbo ρε φίλε. 1-2. Κακή λέει ο Αντριάνο. Έλα κουνηθείτε, σακάλια μου. Όχι ρε φίλε. Ναι, ναι, ορίστε 2-2, μπαμ μπαμ. Έτσι. Τους αφήνουμε εκεί να παίζουν μπαλίτσα να νομίζουν να χαίρονται. Εκεί και μετά μπαίνουν τα μεγάλα μέσα, το επικό. Έτσι είναι αυτά. Τρία-δύο. Θέλω πιτί καλά, πιτί, το ξέρετε τώρα, είναι από την αρχή, το πιτί. Είναι από το 0, γιατί το τερματίσαμε. Καλώς στο Survivor. Αυτό το λέω να τσιγκλίσω λίγο τον Αντριάνο τώρα που θα θέλει στάνταρ πιτί. Στάνταρ. Τεσσάρια. Είναι Survivor κάπου εδώ, αλωνίζει και η Αλίκη. Θέλω να γίνει spam war τώρα. Καλ, 5-2. Όλα μια χαρά Survivor. Νάτι, εμφανίστηκε. Εμφανίστηκε η Αλίκη. Οπ. Όλα τα ξέρει ο Survivor, έτσι. Αλλιώς δεν θα ήταν επιζών. Η αλήθεια είναι αντικειμενικά ο Survivor Killer Αλίκη στα δύο ωραία live σήμερα, μπράβο σας. Ναι ρε φίλε, ρε παιδιά το ανεβάσατε. Το ανεβάσατε, δεν μπορούσα να το δω, είχα κάτι δουλειές. Άνοιξα το PC 9 η ώρα και είχατε τελειώσει. Πείτε μου το ανεβάσα να το δω λίγο. Έλα ρε παιδιά, πάμε. Δεν το έχω τα YouTube και αυτά. 5-5. Αν μπορεί κάποιος να μου το στείλει στο group το Facebook, στο chat, να μου πει να το αυτό είναι και να το δω. Φύγε ρε, φύγε, Γιούρι μου θυμίζει Red Alert. Your Revenge. Πάνε στο Twitch της ρε, πάτα στο YouTube και θα μπω μέσα. Οκ, θα το δω, θα το ψάξω από εκεί. Τώρα είναι golden goal αυτό, Τώρα, και το φάγαμε. Ναι, μόλι τρελά, πάλι χάσαμε. 16-17-15-8. Εντάξει, είμαστε δύο μπροστά, αλλά
Έλα, Σάριγκαν, έλα και Αθήνα, ρε. Έλα και από εδώ. Καταρχάς, ξέρετε, όποιος κατέβει Αθήνα ενημερώνει, Σας το λέω. Δεν θέλει ειδική πρόσκληση. Ναι, ρε, εγώ Αθήνα μένω. Ωχ, το φάγαμε. Εγώ είμαι Χαϊδάρι. Αν ξέρεις το Χαϊδάρι, Χαϊδαράρα. Λέμε τώρα Χαϊδαράρα. Και καλά. Είναι ο πατέρας του stream, ο Σάριγκαν. Έχει θεία στο Χαϊδάρι, λέει. Οροπό, έλα ρε μαλάκα. Ρε, εγώ την παίρνω την κολλάρα μου και έρχομαι δεν έχω θέμα. Οροπό, έχω μια φίλη και ανεβαίνω μερικές φορές. Δηλαδή το καλοκαίρι ερχόμουν για μπάνιο εκεί. Δεν είναι, 40 λεπτά υπόθεση. Πατάω γκάζι και κοιτάω το chat, θεούλη. Όχι ρε μαλάκα. Όχι. Τι μαλάκα είπες στο χατζή. Όνομα είπες. Δανάη. Δεν θυμάμαι τώρα επώνυμο. Άμα θες μπορώ να σου πω μετά. Επώνυμα και τέτοια. Πάν το γάμο τη μάνα σου γάμο. Να το τακώνε, λέει. Ρε μαλάκα, το φάγαμε πάλι. Κάτσε να σου πω. Σγουροπούλου λέγεται. Αλλά δεν ξέρω αν δεν ξέρεις. Εντάξει. Ιστιοπλοεία, μήπως. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Τώρα μου λες, δεν είναι δικιά μου φίλη, είναι φίλη της ξαδέρφης μου. Και την τρέλα μου μέσα. Πρέπει να το βάλαμε. 1, 2, ωραία. Καλά, ναι, εντάξει, αλλά φαντάσου να την ήξερες, θα είχαμε κοινό γνωστό, φίλε. Κοινό πραγματικό γνωστό, ας πούμε. Την έχουμε δει και ήδη από κοντά. Να μου πεις η άλλη είναι ψεύτικη. Όχι, αλλά εντάξει. Πω. Τι κάνει, τι γίνεται, πού είναι. Φύγε γάμο τι τρελά. Το κέρατο ευερνικωμένο. Βάλτε το κάποιος. Χώστε το μέσα. Χώστε το ρε μαγκές. Όπα, γράφει μεγάλο κείμενο, τον βλέπω εγώ.
Ήξερα ένα παιδί που παίζαμε Call of Duty και ο τύπος ήρθε οροποχώρης να το ξέρω, καθόταν στην μπροστινή μου, ξαπλώσα, με κοιτάει, τον κοιτάω, δεν γράφει κάτι παραπάνω και μετά από 2 μέρες τον βρίσκω στην και έμαθα ότι ήταν αυτός, Θεούλης. Καλά, έχω γνωρίσει εγώ αρκετά άτομα μέσα από τα games. Να βγούμε για καφέ, γενικά. Και μερικά άτομα να κάνω ακόμα παρέα και τους ξέρω χρόνια. Αν σου έρθω ροπό, φίλε, θα... Το μαλάκας πήγαινε σε αυτόν που έβαλε τον γκολ. Θεούλης, φίλε. Θεούλης, χάσαμε πάλι, ρε φίλε. Δεν γυρίζει αυτό ποτέ. Φάγαμε κι άλλο. Τι πήγαμε δεύτερη τώρα? Είμαστε ισοβαθμία. 16-8-16-8. Πω, φίλε, τι μου θύμισες. Χρόνια καψίματος, χρόνια, πραγματικά. Χρόνια. Έλα μωρή τρέλα, πάμε. Κάτσε πρέπει να παίξω λίγο σπαρά τώρα, γιατί δεν βλέπω καλά. Θα χάσω το πρωτάθλημα. Μία από τα ίδια, μία από τα ίδια. 2006 στο account μου, τελείωσα, τελευταία φορά έπαιξα το 13 και λίγο το 14. Είναι, φίλε, κάψιμο τρελό, τα σταμάτησα τα online. Πάλι φάγαμε τώρα. Τα σταμάτησα τα MMO, φίλε, γιατί είναι κάψιμο τρελό. Και δεν με ενδιαφέρει ότι είναι κάψιμο. Με ενδιαφέρει ότι χάνω πολλά games από τα άλλα, ρε παιδί μου. Δηλαδή ασχολούμαι συνέχεια με ένα και δεν παίζω άλλα games. Αυτό είναι λίγο που με ενοχλεί εμένα. Ένα. Δηλαδή τώρα άμα κάτσω να παίξω WoW θα κάτσω να το λιώσω και θα σταματήσω τα πάντα. Γιατί και με τη δουλειά και όλα και με την κοπέλα και αυτά δεν έχω πολύ χρόνο. Τρέλα. Ενώ αυτά τα games, επειδή είναι τα single και τα που έχουν και online, παίζεις εκεί όσο θέλεις, γουστάρεις, μπαμ, το κλείνεις, βαρέθηκες, σου πας ανέβαια, οτιδήποτε. Άντε γεια, αντί ζωή. Να στείλω invite, Αλίκη, πού να στείλω invite? Πες μου ότι μπήκε στο PS4. Να τρελαθούμε. Μισό λεπτό.
Ναι, ναι, ναι. Έλα. Πάμε. Δεν έχεις... Καλά, δεν είναι και τίποτα τρομερό. Δύο. Κάτσε... Δομαξί, κάτσε, περίμενε. Τι έκανα τώρα εγώ. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό να τσεκάρω εδώ τι έχω πατήσει. Party audio. Ωραία. Λίκη μ' ακούσει, όχι. Θα σε κάνουν invite μόλις τελειώσει το game. Τον αγώνα αυτό εδώ 2,5 λεπτά έχει μείνει. Τα ακουστικά τα έχω συνδεμένα στο PC. Δεν έχεις το κλασικό, το PlayStation, το μόνο. Έγινε Dexter. Καλά, ο σκύλος είναι και χειρότερος από γκόμενα, ρε. Εγώ γι' αυτό δεν τον βγάζω ποτέ. Έλα ρε φίλε. Καλά, ξέρετε, τώρα που μπήκε η Αλίκη μέσα στο game, αναγκαστικά θα παίξουμε online. Παίζει να κολλάει όχι να κολλάει, παίζει να πέσει η ποιότητά του βασικά το stream. Να με βλέπετε λίγο περίεργα. Αλλά εντάξει. Αυτό είναι... Όχι, αυτό δεν είναι online, αλλά δεν έχω θέμα. Θα το τσεκάρουμε, θα παίξουμε ένα να δούμε. Αυτό είναι με το PC το πρωτάθλημα. Τρία ρε φίλε. Μην χάσουμε άλλον αγώνα. Ναι ρε, σιγά δεν είναι... Έχω παίξει online και stream. Απλά... Ναι, γιατί εγώ βλέπεις, έχω χάσει 300 παιχνίδια και είμαι υπερδύναμη. Όχι, 3-3 ρε φίλε. Άσε που θα κάνουμε και προπόνηση για αύριο άμα θα μπω με Αντριάνο. Άμα θα μπω και στριμάρω εγώ, θα κάνω προπόνηση να δω άμα παίζει. Είδες, είναι δοκιμαστική version η αλική. Έλα πάμε ρε τραλές. Όχι, το χάσα ρε φίλε, και άμα έμπαινε η γκολ νικάγαμε. Μια χαρά θα είναι. Πάμε, overtime. Όχι, τραλές. Όχι, δεν το βάλει κάποιος. Όχι ρε φίλε, δεν γίνεται.
Θα παίζουμε μια ώρα, όταν βάλουμε ένα γκολ. Όχι, πάλι το φάγαμε στο overtime. Πάλι χάσαμε. Εγώ άμα θέλετε παιδιά, κοίτα οι μονάρχες, για να πάμε να δοκιμάσουμε online με την Αλίκη. Play online. Party only. Α, μπορώ να παίξω. Α, μπορούμε να παίξουμε, πες το ρε, με το co-op, σαν co-op, όχι online. Πάμε. Κάτσε, πάρτε δεν είμαι. Invite someone. Ωραία. Γιατί δεν κάνει invite? Άντε αγάπη μου, 2 μέρες. Sony και πίπες. Μπήκε η Αλίκη, είναι μέσα, ναι. Κάτσε. Είναι μέσα. Ωραία, πατάω άμα είναι. Να βρούμε. Κάτσε, άμα πατήσω εδώ. Όχι, Europe μόνο. Πάμε 4 vs 4 party only. Ok. Ναι, σε βλέπω βασικά να... Α, τώρα πρέπει να μπήκες. Θέλω να μου πείτε πώς είναι το live τώρα. Οπ. Το live βλέπετε καθόλου ή όχι? Α, έτυχε και η Αλίκη μπήκε με τους άλλους. Γιατί δεν, αφού είμαστε πάρτι, γιατί δεν μας έβαζε μαγαζί ρε φίλε? Το χάσαμε. Εντάξει, μια χαρά. Φαίνεται λίγο, εντάξει, σε μένα καταλαβαίνω ότι ψιλολαγκάρω. Άμα το live είναι κομπλέ, δεν έχω θέμα, εγώ παίζω. Έχουμε παίξει LOL με 200 MS. Σε αυτό θα κολλήσουμε. Τα γκολάκια τα τρώω έτσι, θα ρουφάω, είναι η μέρα σήμερα. Η Αλίκη το βάλε. Όχι, δεν το βάλε η Αλίκη. Καλώς τον Κουνούπια. Ο Κουνούπιας στο τρελόπεδο. Ωραία φίλε.
γίνεται ρε παιδιά. Ρε τόσο άχρηστος είμαι. Πρέπει να είμαι πολύ άχρηστος, δεν εξηγείται αλλιώς. Εσύ να βάζεις κλόπ και ξέρω. Έλα, δεν θέλω προβολές. 3-0 κερδίζεις. Οπ. Ρε, είναι μέρα σήμερα, ρε. Αχρηστίδης, ΑΕ. Καλά, δεν θα μπει γκολ σε αυτόν τον αγώνα ούτε με αίτηση. Τι κάνω ρε μαλακα. Ρε, μεθυσμένος είμαι. Πρέπει να είμαι μεθυσμένος, δεν εξηγείται αλήθεια. Ωραία, πρέπει, δεν είμαι καλό. Πού είναι η μπάλα, πάμε μωρή μπάλα αλλά τρελή. Γελάει η Νίκη. Πάμε αστέρια μου, πάμε. Τι κάνω ρε φίλο ανάπηρο, ο κουλός. Όχι. Ρε κουνούπια με έχει ξεσκίσει αλίκη, τι γκολ, 4-0. Τελείωσε, νομίζω το φάγαμε. Πω καλά, δεν πάω καλά. Ούτε αυτό δεν μπαίνουνε. Boom! Όπως έλεγε και στο NBA Jam, όποιος το θυμάται, που έλεγε Boom τσακαλάκα. Στα καρφώματα γάμ. Πω τι θυμήθηκα τώρα. Το είχα στο Sega Mega Drive. Να φανταστώ ότι το δώσε πόνο, το λες στην Αλίκη, γιατί αυτή δίνει πόνο, όχι εγώ. Εγώ δίνω, μη πω τώρα, δεν χρειάζεται να πω τώρα τι δίνω. Είναι πριν τις 12 γι' αυτό. Mega Drive φίλε Σάρικαν. Από τις αγαπημένες μου κονσόλες. Απίστευτα games, άπειρα games. Και το έχω ακόμα. Άσε που λειτουργεί ακόμα. Είναι 21 ετών και λειτουργεί ακόμα αυτή η κονσόλα. Και πρέπει να έχει, το λέω και να τριχιάζω, πρέπει να έχει παίξει όσο δεν έχει παίξει καμία κονσόλα. Δικιά μου. Διάβαζα το Atari, το ξύλινο, ναι, το πρώτο. Το 70 κάτι. Χάσαμε, ορίστε. Εκεί λέει άλλη και η Queen Win. Έτσι είναι αυτά. Κερδίσαμε. Μη βάζεις πληθυντικό, κέρδισες τα λες.
Πάμε, Αλίκη, όταν σου βγάλει το τέτοιο, το χρώμα, να διαλέξεις, πάμε μπλε ομάδα. Για να πάμε και δύο μαζί, άμα είναι. Πάτα Ctrl F5 Σάριγκαν, μήπως κόλλησε λίγο. Μπλε, πάμε μπλε. Άμα θες κάνε με follow ρε φίλε, γιατί πρέπει να σε κάνω κι εγώ. Τα έχει παίξει, τα παίξει από το τέτοιο, μήπως δεν αντέχει άλλο. Epic save, έτσι αυτά είναι αυτά. Τέτοια θέλω να γράφει. Όχι ρε φίλε, τι γίνεται. Μ' αρέσει που γράφει sorry. Αν δεν κάνω λάθος, οι άλλοι πρέπει να είναι μποτάκια. Είδες Αλίκη, ήρθες από τη δικιά μου ομάδα και θα χάσεις ρε. Έτσι πάει αυτά. Έτσι πάνε αυτά. Δεν ξέρω, έχω γκαντεμιά πάνω μου πολύ. Σήμερα. Σήμερα ναι, από το μεσημέρι παιδεύομαι και μετά. Πες μου το βάλε... Α, όχι μου λέει. Καλά, ναι, εντάξει, καλά. Κοίτα εδώ τώρα ένα μαγικό. Κοίτα εδώ γιατί δεν μπορώ εγώ. Κοίτα εδώ. Για παίξε λίγο μπάλιτσα. Παίξε, όπως παίζω εγώ μπάλιτσα και παίξε και εσύ λίγο μπάλιτσα. Τώρα. Όποιος θέλει κάτι και τέτοια. Όχι. Πω, παλαιό, το φάμε επικά τώρα, όχι αστεία. Τίποτα άλλο να μην παίξει. Έλα ρε Maverick τρελά. Ωραίος. Γύρω γύρω όλοι κάνω. Τι κάνω. Αλέκη, τι λες, το έχουμε το game. Όχι. Πάμε. Αχ, στο τσάκ. Έλα ρε φίλε. Οπ.
Έπρεπε να το έχει και Αντριάνο ρε φίλε. Να το στο Μαυρίκ. 2-2. Να το έχει και ο Αντριάνο, να μπαινε, να τρελαινότανε. Το έχουμε λέει. Τι το έχουμε ρε μαλάκες. Κάθομαι εγώ άμυνα και φεύγω. Ούτε στη φυλακή δεν το έχουμε αυτό. Ήταν επική κίνηση που έκανα πραγματικά. Ήταν... Δεν ξέρω. Πήγα για φωτογράφηση. Μην μου λαγκάρεις τώρα και δεν βλέπω την μπαλά. Όχι. Την ξέρεις στη συνέχεια. Εντάξει, δεν είναι μακρινό όνειρο να το κερδίσουμε, αλλά είναι λίγο όνειρο. Μακρινό δεν είναι βέβαια. Εντάξει, μπορεί να κάτσει έτσι, να βάλουμε 2 γκολάκια και μπαμ μπαμ. Έλα ρε φίλε. Δύο πέντε, ποτέ. Ποτέ τώρα. Είδες Αλίκη, ήρθες από τη δικιά μου ομάδα ρε. Ναι ρε φίλε, δεν έχουν φέρει ακόμα κάρτες. Ισχύει. Τώρα θα φέρουν που ελάφρυνε λίγο το capital. Εδώ φέραν το Metal Gear, το PlayStation 4. Ωραία κονσόλα αυτή. Παίζει μόνο στο Maverick, κάνει ό,τι μπορεί. Εντάξει. Καλό το παιδί, δεν είναι άσχημο. Ασίστη Αλίκη. «30 Οκτωβρίου». Ωραία εσύ, ναι, αλλά εσύ προς το τέλος τώρα. Στο τέλος της περίοδου. Πώς το έκανε αυτό ρε μαλακά, ότι πας. Δηλαδή αστέρι, όχι. 30 Οκτωβρίου είναι στο τέλος που θα είσαι εσύ έξω ρε φίλε. Κακό αυτό, κακό πες τους. Για το PlayStation Network. Για να μπορεί να αγοράσει το παιχνίδι, γιατί αυτό το παιχνίδι εγώ το έχω δωρεάν από ό,τι καταλαβαίνω, και η Αλίκη μάλλον το είχε βάλει δωρεάν το PlayStation τον Ιούλιο, το χάσαμε εκεί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλά δεν τις φέρνεις από την Ιαπωνία, από Βουλγαρία εισάγονται συνήθως, από Αγγλία κάποιες, όχι από Ιαπωνία, εντάξει. Γενικά οι αγορές στο Steam δεν δουλεύουν ακόμα. Το Steam, λόγω του Steam, όχι λόγω εμάς. Πάμε μπλε ομάδα μα είναι. Ή ό,τι θες. Σαν χαζός ο Χατζής, χαζός. Είναι από εδώ και πέρα. Στο πρώτο game, φίλε Αντριάνο, που έπαιξα εγώ εναντίον της Αλίκης, πες να χάσα 5-1, δεν θυμάμαι. 7-1, 5-1, κάτι τέτοιο.
Παίξαμε πριν μαζί, χάσαμε και τώρα ξαναπέζουμε μαζί. Ορίστε, 1-1. Έφαγα πολλά γκολάκια, ναι. Με ταπείνωσε, μπορώ να πω. Με ξεφτύλισε, μου λέει φιλαράκι, άστο, πάρε την μπαλίτσα σου εδώ πέρα, πάρ' το πανάκι σου και πήγαινε για hot dog. Μόνο για hot dog κάνει αυτό το παν. Δεν κάνει για κάτι άλλο. Δεν είναι για μπάλα. Κάντο καντίνα, μου λέει το βανάκι, καλύτερα μην παίζει μπάλιτσα. Πόσο κακό μπορεί να είναι αυτό? Πού είναι το κινητό όμως? Πού είναι το κινητό? Άμα το κινητό. Έλα. Αχ, ο Τεξ. Όχι, όχι. Όπως λέει και ο Καλύρης, όχι το μωρό μου. Το φάγε ο βλάκας. Για να το έχω στο Wi-Fi, για να μου το κλείσω. Ρε φίλε, αυτό γκολ έβαλε νέο το τσακάλι ο δικός μας. Έβαλε λίγο... Έλα ρε μαλάκα, δεν γίνεται να κάνει γκέλι μπάλα και να μπαίνει γκολ. Μαγνήτη έχει. Μπαλίτσα τρελή, φίλε. Μου λες δεν γίνεται. Άλλο εξαθμό. Έχεις βάλει dirty, μου φαίνεται. Blackman. Κυρίες μου. Άλλαξε game, λέει τώρα. Τα μάτια μου. Θεός, Μάνκι, τι θες να βάλω? Τι θες να βάλω και θα το βάλω. Ένα 4. Πιτή, λέει η Άλια. Ήμουνα σίγουρος. Το έχω παίξει ήδη 2 φορές. Το έχω τερματίσει 2 φορές. Άμα θέλετε, γιατί τώρα με την αρχή δεν το έχω παίξει. Άμα θέλετε την επόμενη εβδομάδα να κάνω PT. Ορίστε, άντε ξανά. Αφού το ζητάει το κοινό, θα κλάσουμε τώρα, θα πεθάνω εγώ. Θα πάθω ανακοπή πάνω στην καρύκλα. Ήδη μαλάκα, δεν γίνεται, εντάξει. 1-6. Μας κατουράνε, δεν είναι... Έχω το αμνίζια επίσης. Το ναι της νίκης τι είναι? Θέλω να το μάθω.
Ναι, μάλλον να κάνω πιτή. Το αμνίζια, άμα θέλετε το αμνίζια θα το κάνω την επόμενη εβδομάδα που θα έρθει η Οθονάρα, η τρελή, να το ευχαριστηθώ. Να το ευχαριστώ full. Να γουστάρω. 1-7. Θέλω κι εγώ πιτή. Ρε, είναι το κακό ότι προσπαθώ να βλέπω το chat και χάνω την μπάλα πολύ γρήγορα. Δεν... Τι παιχταράς κοπέλα είναι. Λέγε η παιχταρά του. Βάλτο μόνο τρελά. Χατζής. Δύο την έχουμε ρε. Είναι μία η Αλίκη και μία η Νίκη. Αλίκη Νίκη. Είναι ταιριαστό. Τι εγγύηση. Στο είπα ρε πριν, το είπα όταν μπήκε, είπα ότι είναι Νίκη. Νίκη Παρασκευά. Έβαλε το κανονικό της όνομα. Στο Twitch για κάποιο λόγο. Αλλά εντάξει. Ίσως είναι μακρινή συγγενής της Νίκης. Τι sorry ρε, πλάκα κάνουμε. Αλίκη θα πάμε άλλο ή όχι ρε. Ό,τι θες, εγώ δεν έχω θέμα. Είσαι σε πάρα πολύ καλό mode, φίλε Σάριγκαν. Με αυτό το μαλλί το τρελό και εδώ το μουσάκι. Τώρα μαθαίνω. Ξέρεις, αυτή τη στιγμή η Νίκη βασικά αυτή τη στιγμή έτσι πως μιλάει η Νίκη νιώθω σαν να διαβάζω από κόμματα εφημερίδας έτσι ώστε να βγάλω όλη την πρόταση. Φίλε, πραγματικά. Μαλάκα, τι κόλλη ήταν αυτό. Τι κόλλη ήταν αυτό. Δεν γίνεται. Πέντε δευτερόλεπτα με το καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Ρε, ο κουνούμπιας είμαι ρε μαλάκες. Δεν με έχετε πάρει χαμπάρι τόση ώρα. Θα το πίστευα φίλε. Είναι, ο κουνούμπιας είναι ο χαμένος μου αδερφός. Ο δίδυμος κιόλας. Με 3 χρόνια διαφορά. Άμα αρχίζω να γελάω, εγώ δεν σταματάω.
είναι, σου λέω, είναι ο δίδυμος μου αδερφός, ο χαμένος με 3 χρόνια διαφορά, φίλε. Αλλά είναι δίδυμος. Αυτό έχει σημασία. Τι γέλιο, ρε φίλε. Έλα ρε μαλάκα. Ορίστε. Πάμε με την νίκη. Όχι την Παρασκευά. Αυτή ας κάτσε εκεί που είναι. Πάμε με την νίκη εδώ πέρα, πως κερδίσουμε καγκίνη. Όχι αδερφέ. Το ότι δεν το είπα ακόμα δεν πάω να πει ότι δεν είμαι. Μη βιάζεσαι Σάριγκαν. Τι σημαίνει αυτό, Αλίκη? Ότι παίζεις μόνος σου. Εγώ κομπάρσος είμαι στο παιχνίδι. Σαν ένας χαμένος Ινδιάνος. Να τα λέει. Τώρα θα το βάλουμε τον κολλάκι. Πάμε. Όχι αδερφέ. Όχι. Ναι ρε, είναι Dream Team η αλληλεγγύη. Πώς γίνεται να είναι εκεί η μπάλα? Να το τον κολλάκι, το φάγαμε. Δεν μου έρχεται, το φάγαμε πάλι, δεν γίνεται. Face πάλι, πάμε. Δεν μου έρχεται ο στίχος από τα Μισκούμπρια που λέει Βασίλισσα της νύχτας. Όχι, δεν λέει Βασίλισσα της πίστας λέει. Αλλά δεν μου έρχεται τώρα ο στίχος. Τώρα άσχετα από δεν ασχολούμαι με ομάδες, είναι ο Ολυμπιακός μες στην Arsenal είναι η Αλίκη. Γιατί έλεος Σάριγκαν? Δεν το κατάλαβα το... Μάνε save απλό. Αυτά δεν τα κάνει ο Επισκόπιος, τα κάνει ο Χατζής αυτά. Γιατί... Πες μου γιατί...
Γύρω γύρω όλοι. Να το ρε. Μετά από 36 ώρες παιχνίδι πήρα μπρος. Χατζιολέο, βάλε ένα γκολ να τα γαμίσουμε σου λέω. Πάμε. Το χάσαμε. Μαλάκα δεν έχω κερδίσει παιχνίδι. Δεν γίνεται αυτό. Τι ώρα είναι? Είναι, πάμε να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα. Τελευταίο. Ναι, Χατζή Παχταράκο τι λέει. Έχουμε χάσει. Μόνο ήττες γράφει, μόνο defeat. Τίποτα άλλο. Ρε, που πάμε ρε. Φίλε, από αυτά που λέω να ξέρεις, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Να το και του plays. Ναι, λογικά είμαι προς το τέλος. Άντε να το κρατήσουμε μέχρι τις 12. Αν και είναι λίγο αργά μέχρι τις 12. Έχεις χάσει το game αλλά έχεις κερδίσει τις καρδιές μας. Έτσι, ο Χατζής της καρδιάς μας. Δηλαδή. Αυτό θέλει να πει μέσα πλην σαφώς ο αγαπημένος λατρευτικός, γοητευτικός Άργαν. Τι ηχιακά, 14 αγόρνα. Όπως λένε και στα Βέντο, καλό σας βρήκα λοιπόν και χαρά σας. Αλλά εγώ τραγουδάκια τώρα. Μαλάκα δεν γίνεται αυτό. Έχω κάνει με το διπλό διαφορικό έχω κάνει. Ωρε φίλε, δυνατά τα ηχεία είναι τούμπανα, όχι αστεία. Εγώ έχω τα Z5500. Άλλα κτίνη από εκεί, τα Z5500. Φίλε Devil, αν θες να ακούσεις τα ηχεία σου στη μέγιστη ένταση που μπορεί να φτάσουν, πρέπει να πάρεις και κάρτα ήχου. Εγώ έχω πάρει μία και όταν την έβαλα πάνω ήταν εντελώς διαφορετική η ένταση και η ποιότητα ήχου που έβγαζαν τα ηχεία. Όχι! Φίλε, έχω μια Sound Blaster τη Z. Έχω. Είναι
Σου λέω απίστευτος ήχος. Εδώ έχω και απίστευτο ήχο στα Razer, στα ακουστικά. Δεν μπορείς να φανταστείς τι ήχο βγάζει. Μια φορά που είχε κάνει ο Bingo ένα live το Forza, το Horizon, δεν θυμάμαι όπως λέγεται, το 2, και είχε music μόνο, δεν μίλαγε, είχε βάλει μουσική, ήταν απίστευτα. Ναι, καλά, εντάξει. Φίλε, όσο τούμπανο και να είναι, αν έχεις ξεχωριστή κάρτα ήχου είναι αντιγιά. Όσο τούμπανο και να είναι μυθική. Όπα. Όχι. Τι λέει, όλα φίλε τρελαίνομαι τώρα. Κάτσε, θα πάρω αλλά τώρα, πάω μήνα με την on-board της. Καλά, ναι, σου λέω, άμα γουστάρεις και άμα έχεις τα λεφτά, είναι πολλά, εντάξει. Και αν το χρησιμοποιείς, δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος να πάρεις κάτι που άμα δεν το χρησιμοποιείς full. Εγώ είχα πρόβλημα με την κάρτα ήχου της motherboard, γι' αυτό πήρα. Είχα πρόβλημα στο μικρόφωνο. Εκεί πας σε άλλες κάρτες ήχου, ρε, όταν ασχολείσαι με όργανα. Είναι άλλες ειδικές που είναι για τα όργανα, ας πούμε. Βάλαμε ένα γκολ. Ναι, τέτοιες είναι κάτι εξωτερικές αυτές που παίρνουν όργανα. Συνήθως. Έχει και η Sound Blaster. Δεν θυμάμαι τώρα, αν δεν κάνω λάθος υπάρχει και μια εσωτερική. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Το χτύπησα. Καλώς τον Άλεξ. Είμαι... Ακόμα και με τα αυτοκίνητα με την μπάλα δεν τα πάω καλά. Μήπως να δοκιμάσω με ελέφαντες. Μην Γκουσμάν. Αυτός, αν ισχύει αυτό που νομίζω, καλησπέρα και στον Μην Γκουσμάν, νομίζω ξέρω ποιος είναι, αυτό είναι μεγάλη μου τιμή, μπορώ να πω. Πάλι γκολ φάγαμε, ρε φίλε, δεν γίνεται, ρε μαλακά. Μια χαρά, αγόρνα, εσύ. Καλώς ήρθες. Ελπίζω να διασκεδάσεις εδώ στο chat.
Να γουστάρεις. Ταινίζω τη γενιάδα της Σοφίας μου. Καλά, εντάξει. Παλάκα ο Μιν Γκουσμάν. Τρελός. Τρελός. Να φανταστώ, για να βεβαιωθώ, είσαι αυτός που ανέβασες πρώτη και τελευταία φωτογραφία. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Για το Μιν Γκουσμάν πάει αυτό. Γιατί έχω να σε δώσω game, δεν θυμάμαι κι εγώ. Κοίτα, πάλι θα φάγαμε γκολ. Και έχω ξεχάσει το nickname σου. Αλλά μην ναι, ένας είναι ο Μιν Γκουσμάν. Καλά, εντάξει, το τερμάτισες. Πώς και από Twitch τότε. Όχι. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. 3 γκολ σε ένα λεπτό. Σε 54 δευτερόλεπτα. Έφτιαξε λογαριασμό, τιμή. Ποιος το βάλε? Αγούθμα. Εσύ πέρα από... Δεν θέλω, δεν έχει πάει 12. Θα ήταν ωραία τα καλά, δεν θέλω να την πω. Εντάξει. Ναι μωρή τρέλα Χατζή, μπαμ, έτσι. Αλή και assist, ναι ρε, αλή και assist έχω γκολ. Αυτά είναι. Dream team. Lead γιατί πέσονται. Σε μένα 2-3 φιλαράκι. Καλά πριν έχασα ένα 7, με το βλέπεις. Όχι. Ένα 7 τώρα για το 2-3 και ένα 3 είναι όλα υπό έλεγχο. Αφού έχω την αλήκη, δεν φοβάμαι τίποτα. Α, βλέπεις και δεν μιλάς κουφάλα. Θέλω να μιλάς, θέλω να είσαι ενεργός. Οπ. Α, έλα. Μυρίζομαι γκολ. Αχ, τρέλα, δεν είχα boost, δεν είχα turbo. Είσαι ναι, αυτόγραφα στο καλομάγουλο και τα λοιπά. Είσαι κρυφός θαυμαστής. Ναι ρε, Σάριγκεν, τέτοιος, μην αγχώνεσαι. Είναι... δικός μας είναι κι αυτός. Ζω, το λέω εδώ, με βλέπουν 10 άτομα, πόσα με βλέπουν, 9. Ζω για τη στιγμή που θα δω το Μιν Γκουσμάν να στριμάρει. Για αυτή τη στιγμή ζω. Μετά θα πω τα έχω δει όλα στη ζωή μου. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Το ένα είναι ότι έφτιαξε λογαριασμό και μίλησε στο chat. Εντάξει. Θα παίζεις κάποιο game, να παίξει LOL που παίζεις. Παίξε κάποιο άλλο game. Σωστός ο κουνούπιας. Σωστός τη σοφή γενιάδα. Σωστός. Έτσι. Θεούλης. Όχι ρε φίλε.
Να το bicycle. Να τα θέλετε τα ψηλιδάκια, τα έχετε. Κερνάτε κατάστημα. Κάνε πιο κύμο λουμπινά. Κάνε γάμο το κερατό. Τι λέει, δεν μπορώ, γράφει μεγάλα κείμενα, δεν προλαβαίνω να διαβάζω. Δώσε μίλγκουσμαν στο λαό, δώσε λίγο την σοφή γενιάδα σου στον υπόλοιπο κόσμο. Παίξε με τις τρίχες του σαρκοβοροτέρας. Πιστεύω να έχετε δει φτηνά τσιγάρα, και να τις ατάκες του Τσάκωνα. Πιστεύω να έχετε δει. Άμα δεν έχετε δει, πατήστε φτηνά τσιγάρα Τσάκωνας. Θα πεθάνετε στο γέλιο, θα δάκρυσετε. Ναι, Ρένος Χαραλαμπίδης είναι. Η ταινία, την ταινία δεν την έχω δει. Έχω δει το απόσπασμα του Τσάκωνα. Το μόνο που αξίζει ουσιαστικά την ταινία. Εγώ σου μιλάω για τη... 4-2. Ναι, καλά, θα μπαινε. Ισχύει. Τι με αλλή, τρελό είναι αυτό. Τι θα πάρω αν πάρω ένα game. Πήρα τα πρώτα. Έχω παίξει 10 games, έχω χάσει τα 7. Θα ανοίξω και το Moet, τι είναι ρε φίλε. Να τόσο χατζής ο επιβίτορας. Δεν ξέρω ρε φίλε, εσύ συχνάζεις αυτά τα high class, τα εστιατόρια των 500.000 ευρώ. Εμείς είμαστε εδώ το πολύ να ανοίξουμε στην κόμμενα καμιά φίξα, ας πούμε, μπύρα. Και αυτό με δικά της λεφτά αν κερνάει. Πω. Τρελάθηκε ο Χατζής. Τι λέτε ρε μαλάκες. Οι σαμπάνιες δεν ανοίγουν μόνο high class εστιατόρια, ανοίγουν και στο μπάνιο. Φίλε, κανένα βρώμικο, νοτασούλα, βρώμικο, είναι μια καντίνα η Νατάσα, εδώ στην περιοχή μας. Και αντεγιά. Και άμα θέλει κοπέλα, θα το εκτιμήσει. Είναι φιλοσοφική συζήτηση αυτή τη στιγμή, πιστεύω. Τώρα που πάνω, τόσα πίνασα. Μαλάκα, δεν γίνεται. Κοίτα γκολ που βάλανε ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Δεν γίνεται. Εντάξει, αυτό δεν έχει ξαναγίνει, ρε φίλε. Να βαράει πάντα η μπάλα δεξιά ή αριστερά και να μπαίνει μέσα. Πάντως έτσι απλά θεωρία η Τζούλια της ανοίγει στο μπάνιο.
Η Τζούλια ήταν η εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον κανόνα, ρε φίλε. Δεν ήταν κάτι παραπάνω. Πάλι το ίδιο θα γίνει, άμα δεν ήμουν εγώ εκεί, πάλι γκολ από σπόντα. Να το σώζει η Αλίκη στο ναυτικό. Όχι, όχι τρελά. Έλα ρε μάνα κασί μπλοκ, πάμε προχώρα να πούμε, παίρνει μπαλτσά. Έλα, εκεί είναι αλέφαντος. Εδώ βρέθηκε νερό στον Άρη να πούμε. Και εμείς ακόμα... Δεν νίκη παιδιά, δεν είναι. Οι Αλίκοι κάθεται στο τέρμα, την βλέπουν, τρέχουν. Έτσι. Είναι στο πολύ δύσκολο καταρχάς υπόψη. Η Αλίκη να στο υπενθυμίσω. Όλα αυτά games που παίζουμε είναι στο max level τη δυσκολία. Τις εποχές έχεις να δεις από το... Τι κοινό έχει ο Χατζής, η Αλίκη, η εθνική ομάδα ποδοσφαίρου και η εθνική ομάδα μπάσκετ. Θέλω να μου πείτε. Είπα ο Χατζής, η Αλίκη, η εθνική ποδοσφαίρου και η εθνική μπάσκετ. Τι κοινό έχουμε? Να το πάρει το ποτάμι. Επαναλαμβάνω, είναι η εθνική ποδοσφαίρου, η εθνική μπάσκετ, ο Χατζής και η Αλίκη. Το παίρνει το ποτάμι ότι κανείς από τους 4 δεν ξέρει ποδόσφαιρο. Και assist θα έκανα εγώ. Πώς το έκανα εγώ το assist? Έλα ρε συμπλοκ, έλα αγόρι μου, δίπλα σπανάει η μπάλα. Τι κάθεσαι? Κοίτα ο συμπλοκ, κοίτα κάθεται εκεί πέρα. Κάνει μπρος πίσω, εντάξει, ναι, και άντε γεια. Εσύ Αλίκη τι μπορούσες έκανες? Τι λέει, ωραία, τι κοινό έχουν τα παιδάκια Τσακίρης και ο Χατζής? Δεν μου έρχεται κάτι. Εντάξει, έγραψε. Έγραψε ο Σάριγκαν.
Φίλε, μην λες ότι δεν αντιγράφομαι. Ίδιος κουνούπιας είμαι. Ίδιος. Είπαμε, είναι ο χαμένος αδερφός του 5 χρόνια μικρότερος. Ο χαμένος δίδυμος αδερφός 5 χρόνια μικρότερος. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, κάτι τέτοιο είχαμε πει σε μια κοπέλα με κάτι φίλους. Τελείωσε, παιδιά, τελείωσε, 4-6. Να, έβγαλα τα λουλουδάκια. 200 κάτι έχω βάλει σε MS. Πέντες, κάπου εδώ ήρθε το τέλος. Όπως λέμε, ευχαριστώ πάρα πολύ την Αλίκη που έπαιζε μαζί μου, που ανέχτηκε αυτό τον άμπαλο τον παίχτη. Έτσι χωρίς ναι, θα το κλείσουμε. Σαν άπαιζα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Αλίκη, ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς. Πιστεύω να πέρασατε ωραία. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα, που λογικά θα παίξω αμνίζια. Λογικά. Άμα δεν έχει έρθει οθόνη, περιμένω οθόνη. Αν δεν έχει έρθει οθόνη, θα παίξω το PT που όλοι θέλετε και γουστάρετε. Με το PT πιστεύω που γουστάρετε αρκετά. Εγώ δεν γουστάρω, το λέω. Τα φοβάμαι αυτά αρκετά. Αλλά εντάξει. Έχει πλάκα στο chat. Άντε φιλιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω να πέρασατε ωραία. Καλή νύχτα.